Γεια σας, είμαι ο Γρασίδας και σήμερα θα σας πω την ιστορία του Σεργέη Προκόφιεφ. Από πολύ μικρός άκουγε ήχους γύρω του και ήθελε να τους κάνει τραγούδια. Ο Σεργέη ήταν ένα μικρό αγόρι που αγαπούσε πολύ τη μουσική. Η μαμά του ήταν η πρώτη του δασκάλα, του έμαθε πιάνο και τον βοήθησε να γράψει τα πρώτα του κομμάτια όταν ήταν ακόμα παιδί. Ο Σεργέη δεν φοβόταν να πειραματιστεί. Έγραφε μουσική που ήταν διαφορετική, δυνατή, γεμάτη φαντασία. Ένα από τα πιο γνωστά έργα του είναι «Ο Πέτρος και ο Λύκος», ένα μουσικό παραμύθι όπου κάθε χαρακτήρας έχει τον δικό του ήχο. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι η μουσική μπορεί να λέει ιστορίες χωρίς λόγια. Ο Σεργέη μας δείχνει πως όταν ένα παιδί έχει φαντασία, αγάπη και στήριξη, μπορεί να δημιουργήσει κάτι μοναδικό. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Αυτή ήταν η ιστορία του Σεργέη Προκόφιεφ. Αν θέλετε να μάθετε τη δική μου ιστορία, μπείτε στο geolandworld.com και θα την ανακαλύψετε.